Γυνάκια που έχει μπροστά ο Τζούνος είναι καρδιές. Πρέπει να σας πω, όχι αληθινές, μην ανησυχείτε, είναι από πλαστικό. Είναι ο κύριος Γιώργος Σαρής μαζί μας, παιδοκαρδιοχειρουργός, να το πω, γιατί είναι και δύσκολο να κάνουμε σαντά. Κύριε Σαρή, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Και στους ακροατές. Είναι Αυτά που βλέπετε, βλέπουμε τις εικόνες και από την κάμερα της οροφής. Αυτά είναι κομμάτια καρδιάς, εκείνη ολόκληρη η καρδιά. Τι κάνετε με αυτά, κύριε Σαρή? Κοιτάξτε, αυτό είναι μια Είναι επανάσταση. Είναι μια πραγματική επανάσταση στον χώρο της καρδιοχειρουργικής, με ιδιαίτερη εφαρμογή σε δύσκολα περιστατικά και επομένως με πολύ μεγάλη εφαρμογή στην παιδοκαρδιοχειρουργική, γιατί η καρδιοπάθεια στα παιδιά είναι κυρίως εκγενετής κατασκευαστικά προβλήματα. Η καρδιά δηλαδή έχει διάφορα δομικά προβλήματα, ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς, που πολλές φορές είναι πάρα πολύ δύσκολο, παρά τις πολύ σύγχρονες εξετάσεις που γίνονται, δηλαδή καθετηριασμοί, αξονικές, μαγνητικές κτλ. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και σε ομάδες επιστημονικά συμβούλια να καταλάβουν, να κατανοήσουν οι γιατροί ποιο ακριβώς είναι το πρόβλημα, ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος να διορθωθεί, αν διορθώνεται, πώς. Και γι' αυτό πολλές φορές θα έχετε ακούσει όλοι σίγουρα ότι λέει ο γιατρός στους γονείς ότι περίπου αυτό μάλλον είναι, θα ανοίξουμε και θα δούμε. Θα το δούμε μόλις προχωρήσει η επέμβαση και ανοίξουμε και δούμε τι, ακριβώς. Τι θα βρούμε μπροστά μας επίσης. Αυτό προφανώς δεν είναι ιδεώδες, είναι πολύ καλύτερο να έχουμε την ακριβή εικόνα του τι θα κάνουμε πριν. Και με αυτόν τον τρόπο, με τη 3D εκτύπωση, αποκτάτε την ακριβή εικόνα. Με τον τρόπο αυτό δεν αποκτούμε απλώς μία εικόνα, φτιάχνουμε ένα αντίγραφο σε αναλογία 1:1 της πραγματικής ανατομίας. Μπορούμε να το πάρουμε στα χέρια μας, όπως για παράδειγμα αυτή εδώ την καρδιά ενός παιδιού. Μπορούμε να το κόψουμε με όποιον τρόπο θέλουμε, άρα να το δούμε με τρόπο που δεν θα μπορούσαμε ούτε στο χειρουργείο να το δούμε, γιατί στο χειρουργείο δεν μπορούμε να κόψουμε την καρδιά όπως θέλουμε. Υπάρχουν μόνο κάποια σημεία. Άρα εδώ μπορούμε να το δούμε στην πλήρη του λεπτομέρεια, μπορούμε να σχεδιάσουμε την επέμβαση πάνω σε αυτό. Μάλιστα. Και να την προσομοιώσουμε, όπως κάνει ο πιλότος στον F-16 στον προσομοιωτή πριν φύγει σε αποστολή. Έτσι, μπορεί να κάνει πλήρη προσομοίωση. Μιας πτήσης, έτσι και εσείς μιας επέμβασης. Ακριβώς. Μια προσομοίωση μιας επέμβασης. Και επομένως έχουμε πολύ μεγαλύτερες πιθανότητες να γίνει με απόλυτη ακρίβεια η επέμβαση, με πολύ λιγότερο χρόνο στο χειρουργείο, και με πολύ πιο γρήγορη ανάρρωση. Και με τεράστιες πιθανότητες επιτυχίας. Ακριβώς. Που αυτό είναι και το ζητούμενο. Ακριβώς. Αυτό είναι το μέλλον της χειρουργικής, οι 3D εκτυπώσεις. Οι 3D εκτυπώσεις όπως αυτές εδώ που εμείς αναπτύσσουμε στην καρδιά, έχουν ανοίξει ορίζοντες σε διάφορους κλάδους της ιατρικής, στην ορθοπαιδική και σε άλλους κλάδους. Αλλά ιδιαίτερα στην καρδιά, επειδή είναι ένα κινούμενο και πολύ περίπλοκο όργανο, αυτό είναι κάτι που εμείς και κάποιοι άλλοι συνάδελφοι σε λίγα μέρη του κόσμου αναπτύσσουμε και είναι ήδη μια πραγματική επανάσταση. Δηλαδή, οργανώνουμε τώρα μια μελέτη συνεργασίας 40 καρδιοχειρουργικών κέντρων από όλη την Ευρώπη και κάποια αμερικάνικα κέντρα, και αυτή την μελέτη τη συντονίζουμε εμείς εδώ στην Αθήνα για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε και να προδιαγράψουμε σε ποιες περιπτώσεις αυτή η τεχνολογία θα είναι χρήσιμη. Και βέβαια υπάρχει το επόμενο βήμα αυτής της τεχνολογίας που είναι τρομερό. Τις εκτυπώσεις κάνετε εδώ στο γιατρείο σας? Σε ειδικό χώρο. Έχουμε οργανώσει μια μεγάλη ομάδα από πολύ εξειδικευμένα άτομα, μηχανικούς, τεχνικούς, υπάρχει όλος ο εξοπλισμός επίσης, ούτως ώστε πλέον αυτά τα εκμαγεία κατασκευάζονται εδώ στην Ελλάδα. Και εδώ θα μας έρχονται και τα αιτήματα από πολλά παιδοκαρδιοχειρουργικά κέντρα στην Ευρώπη. Για να τους κάνετε εκτυπώσεις για να μπορέσουμε να συνεργαστούμε. Πρόσφατα σε κάποιο συνέδριο στην Γερμανία υπήρχε περίπτωση ενός παιδιού που χειρουργείτο εκείνη την ώρα. Γινόταν επιτόπου ένα συμβούλιο με 40 γιατρούς ειδικούς, παιδοκαρδιοχειρουργούς από όλο τον κόσμο, και με την πρόσθετη γνώση που μεταδόθηκε στους συμβούλους ιατρούς από ένα τέτοιο 3D printed model,
άλλαξε τόσο πολύ το σχέδιο της επέμβασης, που ο χειρουργός, ο οποίος δεν ήταν προετοιμασμένος από πριν με αυτό, αλλά το είδε εκείνη την ώρα, ακύρωσε την επέμβαση, σταμάτησε η επέμβαση ενώ είχε ήδη ξεκινήσει, ξύπνησε το παιδάκι, έστειλε το παιδάκι πίσω στην εντατική, ούτως ώστε να ξανασκεφτεί με βάση αυτό Πώς θα γίνει η επέμβαση. έτσι. πώς θα γίνει η επέμβαση. Και αυτό σε ένα μεγάλο κέντρο της Γερμανίας. Και παρά το γεγονός ότι, όπως είπατε πριν, είναι ένα κινούμενο όργανο. Γιατί αυτό το οποίο βλέπουμε είναι σταθερό. Βέβαια. Έτσι. Αυτό είναι πλαστικό το υλικό. Αυτό είναι κάτι, μπορείτε να το πιάσετε. Είναι ένα πλαστικό υλικό κατά κάποιο τρόπο. Μπορούμε να το προσαρμόσουμε σε διάφορες ιδιότητες μηχανικές, ούτως ώστε να μπορούμε και να το κόψουμε. Αυτό που κρατάω εδώ στα χέρια μου είναι ένα πραγματικό μέγεθος καρδιά. Είναι 1/1. 1/1. Βεβαίως. Όπως ήταν η καρδιά. Έχει χτυπωθεί ακριβώς. Με μεγάλη ακρίβεια. Αυτή η τεχνολογία επίσης φέρνει μια επανάσταση στην ιατρική εκπαίδευση. Γιατί φανταστείτε, θέλουμε να εκπαιδεύσουμε νέους γιατρούς στο να κάνουν μια περίπλοκη επέμβαση για κάποιο πρόβλημα που είναι σπάνιο και το οποίο μπορεί ένας γιατρός να το δει 20 φορές στη ζωή του. Ναι. Έτσι δεν είναι? Πώς θα εκπαιδευτεί αυτός ο νέος γιατρός σε αυτή την επέμβαση? Στην πραγματικότητα αυτό που γίνεται μέχρι τώρα είναι ότι εκπαιδεύεται πάνω στον ασθενή όταν θα το συναντήσει. Έτσι δεν είναι? Τώρα εκπαιδεύεται. Τώρα θα όμως εκπαιδεύεται σε αυτό. και έχουμε οργανώσει ένα τέτοιο εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Μπορούμε, εφόσον έχουμε την ανατομία, να την αναπαράγουμε όσες φορές θέλουμε και να οργανώσουμε ένα υψηλού επίπεδου μεταεκπαιδευτικό μάθημα, όπου οι γιατροί μπορούν να έρθουν, να μελετήσουν και να τους δείξουμε πώς γίνεται η επέμβαση πάνω στο μοντέλο, δηλαδή να την προσομοιώσουν και αυτοί, και έτσι την επόμενη φορά που θα δουν μια τέτοια περίπτωση να έχουν την εμπειρία τουλάχιστον της προσομοίωσης της πραγματοποίησης αυτής της επέμβασης. Ενώ μέχρι τώρα η διδασκαλία αυτή γίνεται από κάποιο βιντεάκι στο YouTube ή ξέρω εγώ. Παρακολούθηση μιας δικής της επέμβασης που θα πρέπει Πάρα και πολύ απλά να δύσκολο. βλέπει, χωρίς όμως να επεμβαίνει. Έτσι. Ακριβώς. Η αλήθεια είναι ότι μας έχετε αφήσει άφωνος. Ναι, είναι επαναστατικό. Θέλω πραγματικά να σας πω συγχαρητήρια και για τη δουλειά που κάνετε, αυτή που γίνεται η δουλειά εδώ στην Ελλάδα, και να συνεχίσετε να σώζετε ζωές. Και μακάρι να προχωρήσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν Εγώ σας ευχαριστώ μαζί που μας. μου δώσετε την ευκαιρία και θα να σας επιθυμούσαμε δείξω. να παρακολουθούμε και την εξέλιξη. Εμείς εδώ ως εκπομπή, την εξέλιξη όλου του εγχειρήματος. Μέσω... Το επόμενο βήμα, ναι. το οποίο θα είναι η εκτύπωση στοιχείων της καρδιάς, τα οποία να είναι εμφυτεύσιμα και να μπορούν να είναι ζωντανά κομμάτια της καρδιάς, γιατί μπορεί να ενσωματώνουν και βλαστοκύτταρα, είναι σε εξέλιξη και θα σας κρατήσουμε ενήμερους. Βεβαίως να μας κρατήσετε ενήμερους με μεγάλη μας χαρά. περιμένουμε. Ευχαριστούμε Να πολύ, είστε κύριε καλά, σας Σαδίκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είστε καλά.